Καλημέρα. Οι δράσεις λόγω εστίας σήμερα συνεχίσανε. Σειρά είχε σήμερα το κυνήγι του χαμένου θησαυρού, που υπήρχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση από όλα τα παιδιά της πόλης. Δημιουργήσανε ομάδες, είχαν δηλώσει συμμετοχή, αλλά και παιδιά τα οποία δεν κατάφεραν να δημιουργήσουν ομάδες. Ήρθαν εδώ, επειδή όπου φτιάξαμε ομάδες με τη βοήθεια της Νάντιας, που η Νάντια Εμανούσου ήταν ένας από τους ανθρώπους οι οποίοι βάλανε το βασικό λίθο να μπορέσει να γίνει αυτό το παιχνίδι. Αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να ανταποκριθούμε και τη λέμε μάλλον ένα μεγάλο ευχαριστώ σαν Σύλλογο Εστίας Μεσσηνίας μέσα από την καρδιά μας, η οποία έβαλε και την υπέροχη πινελιά για να βγει αυτό το παραμυθένιο σπιτάκι του Αγίου Βασίλη στην πλατεία των Ευχών. Συμμετοχή επίσης είχαν αυτή σήμερα και σύλλογοι όπως Καλαμάτα 80, Ενεργά και άλλοι σύλλογοι. Επίσης ήταν πολύ σημαντική η συμβολή του Ερυθρού Σταυρού, τα κορίτσια του Ερυθρού Σταυρού, τα οποία πάντα είναι εδώ, ανταποκρίνονται σε οποιοδήποτε καλεσμά μας, παρόλο που έχουν πολύ φορτωμένο πρόγραμμα, θέλω να ομολογήσω, πάντα δίνει το παρόν. Θα ήθελα και η Νάντια να πει δύο λόγια, που είναι η πρωταγωνίστρια της ημέρας. Και εγώ από την πλευρά μου να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους και στο Γιάννη ειδικά ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία. Ο σύλλογός σας είναι υπέροχος, γίνανε φανταστικά πράγματα και ελπίζω και τις επόμενες χρονιές ακόμα καλύτερα. Σε αυτό που θα ήθελα να σταθώ είναι ότι κατά τη διάρκεια της δράσης του κρυμμένου θησαυρού δυστυχώς ενημερωθήκαμε για ένα τραγικό περιστατικό που συνέβη και επισκιάζει όλες αυτές τις χαρμόσυνες ημέρες. Την πτώση ενός εκπαιδευτικού αεροσκάφους από την 120 ΠΕΑ. Δυστυχώς υπάρχει, από ό,τι ενημερωνόμαστε, απώλεια ανθρώπινης ζωής. Θέλουμε να εκφράσουμε τα ειλικρινή θερμά συλληπιτηριά μας στην οικογένειά του, στους οικείους αυτού του ανθρώπου. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε, οι υπόλοιπες δράσεις οι οποίες είχαμε δημιουργήσει τις επόμενες μέρες να γίνουν, φυσικά και αναβάλλονται. Η μόνη δράση η οποία δεν θα την αναβάλουμε, γιατί είναι κοινωνικού χαρακτήρα, είναι αυτή της αιμοδοσίας. Έχουμε πει, μέσα από τις 35 δράσεις που ήταν να γίνουν όλο αυτό το χρονικό διάστημα, στην πλατεία των Ευχών, η μία θα είναι εθελοντική αιμοδοσία, Παρασκευή, 29 Δεκεμβρίου, από τις 10 η ώρα έως τις 4 η ώρα, μαζί με το τμήμα αιμοδοσίας του Γενικού Νοσοκομείου Καλαμάτας, εδώ δίπλα στο σπιτάκι του Άγιο Βασίλη. Αυτό που θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι αυτή η αιμοδοσία είναι ένα δώρο αγάπης του Άγιο Βασίλη προς όλους τους συμπολίτες μας. Ένα δώρο το οποίο δεν μπορούμε να επιλέξουμε πότε θα το δώσουμε απλόχερα, γιατί είναι συνθήκες και ανάγκες οι οποίες το απαιτούνε. Όπως έγινε αυτό το τροχαίο εχθές στη Μεσσηνία, όπως έγινε αυτό το τραγικό γεγονός σήμερα. Άρα πρέπει να ξεχνάμε ότι όλοι πρέπει να συμβάλλουμε σε αυτό. Καλούμε όλο τον κόσμο της Καλαμάτας, της Μεσσηνίας, να δώσει 5 λεπτά. 5 λεπτά από τον καφέ του. 5 λεπτά από τα ψώνια του. Εδώ, στην πλατεία των Ευχών. Ευχαριστούμε πολύ.